ξέρω αν ο Σάντος σκέφτεται από τώρα τον Ανδρέ Γκόμες. Το πρόβλημα είναι μεγάλο τώρα για την Πορτογαλία, γιατί το Ρονάλντο δείχνει να πονάει. Και κάποιοι πανηγυρίζουν στη Γαλλία. Ο Ρονάλντο πιάνει το αριστερό γόνατο εκεί ακριβώς που χτύπησε νωρίτερα στην κόντρα με τον Παγιέτ. Θα είναι μια τεράστια απώλεια όχι μόνο για την Πορτογαλία αλλά για τον τελικό τον ίδιο. Αν φύγει από αυτόν τόσο νωρίς ο Ρονάλντο. Αυτή είναι η φάση στην οποία χτύπησε πριν από μερικά λεπτά. Που τον λες και βιονικό, δεν τραυματίζεται. Σχεδόν ποτέ. Μεγαλύτερη ατυχία να σου συμβεί σε ένα τέτοιο παιχνίδι. Επειδή ακριβώς είναι βιονικός, επειδή έχει όλα αυτά τα... Aqui no estádio, na FanFest, em Lisboa, no Brasil. A arrancada do Éder foi ganhando na força, soltou a bomba no cantinho. 4 minutos do segundo tempo da prorrogação. Éder, 1 para Portugal, 0 para França. Lédio Carmona. Espetacular, né? Vai fazendo história o Éder. Nascido na Guiné-Bissau, né? Nasceu na Guiné-Bissau, a festa do Fernando Santos. Jogar